Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τη τεχνική σηκώματα. Είναι μια τεχνική η οποία συναντάται πάρα πολύ συχνά στην ηλεκτρική κιθάρα και με την έννοια σηκώματα εννοούμε ότι όπως παίζουμε τη νότα, κρατάμε δυνατά τις χορδές να κάτσουν καλά στο δάχτυλο και τις τραβάμε προς τα επάνω, σηκώνοντας προς τα επάνω. Βέβαια, όταν λέμε σηκώματα, το ίδιο πράγμα ισχύει και όταν τραβάμε τη χορδή προς τα κάτω. Μπορούμε να την ρίξουμε προς τα κάτω. Εξαρτάται τι μας βολεύει. Σηκώματα λέγεται και όταν την τραβάμε προς τα κάτω τη χορδή. Πάμε να δώσω ένα παράδειγμα. Ας πούμε στη νότα μη, στη δεύτερη χορδή, στο 7ο τάστο, θα βάλουμε το δεύτερο δάχτυλο και θα κάνουμε ένα σήκωμα. Παίζουμε τη νότα και σηκώνουμε. Αυτό πρέπει να ακούγεται. Ή μπορούμε να το κάνουμε και πιο γρήγορα, έτσι. Το ρυθμό του σηκώματος θα το καθορίζουμε εμείς με το χέρι μας. Αυτό. Χαρακτηριστικό παράδειγμα για να καταλάβετε περίπου πώς το χρησιμοποιούμε είναι στο σόλο το τσιφτετέλι, το λα ματζόρε του Περπινιάδη. Το μπουζούκι μου έχει κέφια που στο δεύτερο νομίζω μέρος του φτάνει εδώ στο μη με τη χορδή την ανοιχτή και αυτό είναι μια ωραία άσκηση, ένα ωραίο τραγούδι για να εξασκήσουμε τόσο τα σηκώματα όσο και το να παίζουμε με ανοιχτή χορδή, ανοιχτή και κλειστή. Να σας δείξω το μέρος. Βλέπετε, εδώ παίζω και τραβάω κάτω με το τέταρτο δάχτυλο, το οποίο τέταρτο δάχτυλο για να έχει τη δύναμη να το κάνει αυτό πρέπει να το έχουμε γυμνάσει, γιατί σε αρχάριους είναι δύσκολο ειδικά με το τέταρτο δάχτυλο να τραβήξουμε κάτω και ακούγεται αυτό το πράγμα. Αυτή λοιπόν είναι η τεχνική σήκωμα που λέμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Να είστε καλά, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.